το πάω μαλακοσάτα μάξι τώρα 85 χιλιόμετρα στις 2.350 γιατί έχω και βήμα γρήγορο πολύ. Και έτσι όπως πήγαινα σιγούλια κοιτώ στο είδωλο και ερχόνται κάτι τριπολιτσότε. Σου μιλάω για μαλλιά με καμιά εκατοστή χιλιόμετρα, εκοπάναγε και το Λευτέρα σου στο ντουβάρι που χυγίδε και μου περνάνε μαλλιά και έχω κοκκινήσει, την έχω ψωνίσει, σου λέω σαν τη μελιτζάνα. Και του έχω καρφώσει τη 10, σανίδα τον γκάζει όρθιο, σου λέω τώρα και το 43 να έχει κόψει καπίστρι, να έχει σηκώσει πανί και να σανιδώνει τώρα να δίνει, τούφα το ντουμάνι. Εζυγώνω τον πρώτονε, τον εμπερνάω και μου έχω φτάσει στο δεύτερο και θεαπάνου τους Αγίους Θεοδόρους στο καρφί το καλό, τον εζυγώνω, τον επερνάω και μόλις κάνω φλάς να μπω δεξά, όλη την αριστερή τετράγωνα τα πιστόνια και το στρόφωνο τα πήρα στη μασκάλη. Μα σου λέω για ολική καταστροφή. Ήμουνα κανένα διάρρη μέρες εκεί.